Μην πας να σπουδάσεις σε δραματική αν δεν ξέρεις ποιος είναι ο Κάρολος Κουν. Μου έχει τύχει. Η καθηγήτρια ρωτάει: ποιος έκανε το θέατρο τέχνης? Ποιος? Δεν ξέρεις? Ο Κουν. Αυτός το έχει ακόμα? Όχι. Τώρα έχει άλλο θέατρο. Ο Κουν έχει πεθάνει. Μην πας σε δραματική αν το όνειρό σου είναι να παίξεις τον όρκο σιωπής. Δεν είναι κακό να παίζεις τον όρκο σιωπής, απλά δεν χρειάζεσαι δραματική για να το κάνεις. Μην πας σε δραματική αν είδες τον Θεοδόση Πελεγρίνη να παίζει θέατρο και σε συγκίνησε. Μην αναπαράγεις το κακό θέατρο. Αν είναι να πας σε ιδιωτική δραματική, ψάξ' το λίγο. Μερικές δραματικές ιδιωτικές είναι σούπερ μάρκετ ονείρων. Σε βάζουν να αγοράσεις το όνειρό σου και το πληρώνεις και ένα σκασμό λεφτά. Σούπερ μάρκετ ονείρων. Πώς τα λέω, αν εκεί στη σχολή σου λένε ότι θα σε βοηθήσουν να μπεις στο χώρο, μην τους πιστέψεις. Κανένας ξένος δεν θα σε βοηθήσει να μπεις στο χώρο. Στο χώρο θα μπεις μοναχούλη σου, με πολλή προσπάθεια, με πολύ κόπο ή με τις πίπες που θα κάνεις. Τις καλές. Με κακές πίπες δεν μπήκε κανείς πουθενά. Εντάξει, μπαίνεις σε μαύρη λίστα. Αν κάποιος καθηγητής σου πει δεν κάνεις για ηθοποιός, πες του ότι και στο Βουτσά είχαν πει το ίδιο πράγμα και τον είχαν απορρίψει 2 φορές από τη δραματική. Ο καθηγητής σου στη σχολή δεν είναι παντογνώστης Παντοκράτορ Θεούλης. Ένας ηθοποιάκος είναι που πάει και διδάσκει σε δραματικές για να βγάλει κανένα φράγκο. Υπάρχουν και καλοί καθηγητές. Αυτοί δεν θα σου πούνε ποτέ δεν κάνεις. Αυτοί προσπαθούν να σε κάνουν καλύτερο. Και στο κάτω-κάτω, ρε παιδί μου, μπορεί να μην κάνεις για θέατρο, αλλά να κάνεις για όρκο σκοπής. Μια χαρά δουλίτσα κι αυτή. Κάποιοι καθηγητές το παρακάνουν. Ούρλιαξε σαν να είσαι καμήλα που γεννά στην έρημο. Οκ. Πέσε κάτω και σκούπισε με τα μαλλιά σου το πάτωμα. Οκ. Κόλλησε στον τοίχο και κάνε τη σάβρα. Οκ. Γδίσου. Οκ. Ανέβα στην αναποδογυρισμένη καρέκλα και κάνε κολοτούμπα. Όχι. Δεν χρειάζεται να λες όλα ναι, επειδή κάποιοι νομίζουν ότι ο ηθοποιός πρέπει να τα κάνει όλα. Ηθοποιός πας να γίνεις, όχι ακροβάτης. Να φοράς αποσμητικό. Στη δραματική υδρώνουμε. Και καθαρές κάλτσες. Στη δραματική βγάζουμε τα παπούτσια μας. Και καθαρό εσώρουχο. Γδίσου. Αν τα έχεις με κάποιον κάποια, πες του ότι θα φιλιέσαι και με άλλους στη δραματική. Φιλιά, γλωσσόφυλλα, χαμουρέματα, τα πάντα όλα. Το απαιτεί εκπαίδευση, να μην ζηλεύει, θα ζηλεύει. Γι' αυτό πρέπει να χωρίσεις και να τα φτιάξεις με συμφοιτητή σου ή με τον καθηγητή σου. Μην πηγαίνεις στη δραματική με 12 και μήνυ. Πήγαινε κατευθείαν σε casting. Εκεί κάτι μπορεί να κερδίσεις έτσι ντυμένη. Πήγαινε σε οντισιόν και casting από το πρώτο έτος, από την πρώτη μέρα μη σου πω, να εξασκηθείς, να συνηθίσεις την απόρριψη. Αν σε κάποια οντισιόν σε επιλέξουν και σου δώσουν δουλειά, μην παρατήσεις τη δουλειά. Σχολές υπάρχουν, δουλειές όχι και τόσο. Μην τρομάξεις αν μέρα με τη μέρα στη σχολή ξενερώνεις όλο και πιο πολύ. Welcome to πεζή πραγματικότητα. Τώρα αν ξενερώσεις υπερβολικά, φύγε και βρες κάτι που να σου ταιριάζει καλύτερα. Με το ζόρι ηθοποιός δεν έγινε κανείς. Και τέλος, ο ηθοποιός δοκιμάζεται μόνο μέσα από μεγάλους ρόλους. Ναι, φυσικά καταλαβαίνω τι εννοεί ο Τερζόπουλος. Κάνω τουλάχιστον 2 ώρες προετοιμασία πριν παίξω. Σωματικό θέατρο, το αγαπημένο μου. Μην είσαι δίθεν. Γραφτείτε στο κανάλι μου. Ούρλιαξε σαν να είσαι καμήλα που γεννάστε.